Αυτό που δεν ξέρει ο πολύς ο κόσμος είναι ότι το Miha Bodytech βοηθάει πάρα πολύ στην αντιμετώπιση των συμπτωμάτων της εμεινόπαυσης. Το Miha Bodytech ενεργοποιεί πάρα πολύ τους μυς της κοιλιάς. Οπότε χτυπάμε πιο στοχευμένα το λίπος και το αποτέλεσμα στον κορμό είναι πολύ διαφορετικό από κάθε είδους προπόνηση. Στην εμεινόπαυση το λίπος συσσωρεύεται στον κορμό, στην περιοχή της κοιλιάς και αλλάζει έτσι το σώμα των γυναικών. Οι περισσότερες δηλαδή έχουν μια τεράστια αλλαγή σε εκείνο το σημείο. Είναι ένα κομβικό σημείο οπότε, το οποίο τους αλλάζει πάρα πολύ το σώμα. Η αλλαγή που θα δούνε είναι να αρχίσει να βελτιώνεται η στάση σώματος και να μαζεύει πολύ σε πόντους και λίπος ο κορμός, οπότε αυτό τους δίνει μια πιο ωραία σιλουέτα. Εκτός από τη σιλουέτα δίνει δύναμη, αντοχή, ξανά υπάρχει ενέργεια, ενεργοποιείται γενικά ο μεταβολισμός, χάνουν πιο γρήγορα κιλά. Το πρόβλημα της εμεινόπαυσης συνεπάγεται και τη μείωση της οστικής μάζας μαζί. Αρχίζουν και λεπταίνουν τα οστά στο σώμα. Η οστική πυκνότητα αλλάζει. Με το Miha Bodytech ενισχύουμε την οστική πυκνότητα, ενισχύουμε τους μυς, οπότε αυτό δίνει ένα πιο δυνατό σώμα σαν αποτέλεσμα, πιο υγιές και πιο δυνατό.